Ένα από τα έθιμα με τα οποία είναι στενά συνδεδεμένη η Καθαρά Δευτέρα στο μυαλό όλων μας από την παιδική μας ακόμα ηλικία είναι σίγουρα το πέταγμα του χαρταετού. Όλος ο κόσμος θα ξεχυθεί στους δρόμους για να γιορτάσει τα κούλουμα και ο ουρανός θα γεμίσει με χρωματιστούς χαρταετούς. Ποια είναι όμως η ιστορία του χαρταετού και ποια η σημασία του πετάγματος στην Καθαρά Δευτέρα? Πάμε να τη δούμε. Το όνομα χαρταετός ποικίλει από χώρα σε χώρα. Στη Γερμανία λέγεται Drachen, που σημαίνει δράκος. Στην Ιαπωνία Τάκο, που σημαίνει χταπόδι. Στο Μεξικό Παραλότε, που σημαίνει πεταλούδα. Στην Αγγλία Kite, που είναι το όνομα ενός πουλιού. Και στην Ελλάδα φυσικά χαρταετός. Η πρώτη χαρταετή δεν ήταν από χαρτί, αλλά από μετάξι και δεν ήταν εξάγωνη όπως η ελληνική, αλλά είχαν και έχουν μέχρι σήμερα τη μορφή δράκου. Υπάρχουν πολλές εκδοχές για την ιστορία του χαρταετού. Μία από αυτές αναφέρει ότι ο μηχανικός Αρχίτας, ο οποίος έζησε το 440 έως 360 π.Χ. και καταγόταν από το Τάραντα, ασχολήθηκε με πτήσεις, χρησιμοποίησε το χαρταετό για τις μελέτες του και όλοι γνωρίζουμε ότι ο χαρταετός ξεκίνησε από την Ανατολική Ασία και συγκεκριμένα από την Κίνα 2.000 χρόνια πριν. Οι Κινέζοι έφτιαχναν χαρταετούς από μπαμπού, μετάξι, χαρτί και τον χρησιμοποιούσαν για να διώξουν τα κακά πνεύματα. Με το πέρασμα των χρόνων ο χαρταετός έγινε γνωστός στην Ιαπωνία, στην Ταϊλάνδη, στο Αφγανιστάν και στην Ευρώπη. Γύρω στο 1400 μετά Χριστόν, οι Ευρωπαίοι εξερευνητές που ταξιδεύουν στις χώρες της Ασίας φέρνουν τους χαρταετούς στη Γυραιά Ήπειρο, όπου κατά τους δύο παγκόσμιους πολέμους χρησιμοποιούνται ως συσκευές παρατήρησης. Σήμερα κάθε χώρα έχει τα δικά της έθιμα γύρω από το πέταγμα του χαρταετού. Στην Κίνα θεωρείται ιεροτελεστία από την κατασκευή του έως και το πέταγμά του και μάλιστα διοργανώνονται διαγωνισμοί κάθε χρόνο για τον καλύτερο χαρταετό. Μάλιστα οι Κινέζοι πιστεύουν ακόμα και σήμερα ότι πετώντας το χαρταετό διώχνουν την κακή τύχη και ότι όσο ψηλότερα φτάσει ο αετός τους, τόσο καλύτερη τύχη θα έχουν. Στην Ιαπωνία και συγκεκριμένα στην Οσάκα, κάθε χρόνο την 5η μέρα του Μαΐου, οι μικροί Ιάπωνες περιμένουν το κοντομόνο Χ ή αλλιώς τη μέρα των παιδιών. Εκείνη την ημέρα οι οικογένειες που έχουν μικρούς γιους συνηθίζουν να ανεμίζουν στον κήπο πολύχρωμες κορδέλες και πελώριους χαρταετούς σε σχήμα κυπρίνου που τους έχουν δέσει σε ένα μεγάλο στήλο από μπαμπού με έναν ανεμόμυλο στην κορυφή του. Μία από τις πιο εντυπωσιακές γιορτές πραγματοποιείται εδώ και χιλιάδες χρόνια στη Βόρεια Ινδία και ονομάζεται η γιορτή Μπασάντ, η οποία πραγματοποιείται κάθε Φεβρουάριο στο Πακιστάν για την υποδοχή της Άνοιξης. Σε αυτή τη γιορτή όλοι λαχταρούν να κατακτήσουν με το χαρταετό τους τον ουρανό, πράγμα που θα τους εξασφαλίσει τη χρήση των πιο καλών υλικών και ιδιαίτερα του ανθεκτικότερου σπάγκου, ο οποίος επικαλύπτεται με σκόνη γελιού. Συγκεκριμένα, ο χαρταετός έφτασε στην Ελλάδα πρώτα από τα λιμάνια Ανατολής, Σμύρνη, Χίο, Κωνσταντινούπολη, αργότερα από τα λιμάνια της Επτανήσου, της Σύρας, των Πατρών και ακολουθούν τα αστικά κέντρα όπου μπορούσε κανείς να αγοράσει σπάγκο και χρωματιστό χαρτί. Αρκετές φορές στο παρελθόν ο χαρταετός χρησιμοποιήθηκε για πειράματα. Αρχικά ο μετεωρολόγος Αλεξάνδρ Γουίλσον χρησιμοποίησε έναν χαρταετό στον οποίο είχε δέσει ένα θερμόμετρο και κατάφερε να μετρήσει τη θερμοκρασία της ατμόσφαιρας. Το 1752 ο Μπενιαμίν Φραγκλίνος με τη βοήθεια ενός χαρταετού απέδειξε τον ηλεκτρισμό των κεραυνών και γενικότερα της ατμόσφαιρας, με αποτέλεσμα την εφεύρεση του αλεξικέραυνου.
Μία άλλη προφορική όμως μαρτυρία που μάλλον αγγίζει τα όρια του μύθου υποστηρίζει ότι η κατασκευή της γέφυρας του Νιαγάρα ξεκίνησε περνώντας στην απέναντι όχθη το πρώτο σκοινί δεμένο σε έναν χαρταετό. Τι σημαίνει όμως το πέταγμα του χαρταετού την Καθαρά Δευτέρα? Υπάρχουν δύο θεωρίες που εξηγούν το γιατί πετάμε χαρταετό την Καθαρά Δευτέρα. Η πρώτη έχει τις ρίζες της στην αρχαία Ελλάδα και σχετίζεται με το θεό Διόνυσο, την Αποκρυά και τα καρναβάλια. Το πέταγμα του χαρταετού συμβολίζει την ψυχική και πνευματική κάθαρση μετά από όλο αυτό το ξεφάντωμα και τις ατασταλίες. Η δεύτερη είναι συνδεδεμένη με τον χριστιανισμό. Την Καθαρά Δευτέρα είναι η πρώτη μέρα της Σαρακοστής, το οποίο συνεπάγεται την έναρξη της νηστείας του Πάσχα. Οι χριστιανοί στην ουσία ξεκινάνε τη σωματική αλλά και την πνευματική νηστεία. Το πέταγμα του χαρταετού συμβολίζει την απελευθέρωση του ανθρώπινου πνεύματος και η ψυχή των ανθρώπων έρχεται πιο κοντά στο Θεό. Αμόλα καλούμπα λοιπόν και καλή Σαρακοστή.